Greek TV εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Αγκάριο. Πολύ ωραίο παιχνίδι, μου αρέσει. Θα το παίξουμε στο κινητό. Ας αρχίσουμε. Να με ονομάσω Αλέξης Τσίπρας, Τσίπρα, πρα. Αλέξης Τσίπρα, πρα, πρα, πρα. Αλέξης Τσίπρα. Πάμε να φάμε κανέναν. Να φάμε γιατί είμαστε λίγο fat. Τι κάνεις, τι κάνεις. Μάγκος. Βλάκα νίγα. Δεν ξέρω να παίζω, να ξέρετε. Ένας τσικάνης. Είναι και δίπλα μου ένας καταπληκτικός. Κάπτεν. Τσίπρας. Μίλα και εσύ. Ωραίο τον Αλέξη, τρώει πολύ ωραίο ο Αλέξης, είναι γι' αυτό λίγο χοντρούλης. Βλάκα, τι εμφανίστηκε αυτή να πούμε. Ένα snake. Class shake. Κρύψου, κρύψου. Ξαναπέθανα. Ναι. Ναι, τρώω. Αντιγεια. Ωραία φίλε, πέθανα. Εντάξει, δεν πέθανα. Μα αφού μαλάνε ρε φίλε, τι να πεθάνω εγώ. Είμαι ο καλύτερος παίκτης. Φυσικά και τι θέση είμαι. 74 είμαι. 74 θέση. Μια χαρά. Πήγε να με φάει ο άλλος, Φυσικά θα σε φάει, χοντρό. Ωραία φίλε! Γιατί τον έφαγα. Κουνήσου. Χοντρός, Θεέ μου. Φακ. 74 είμαι πάλι. Αφού δεν είχα περάσει από πάνω ρε φίλε. Πώς δεν πέθανα. Είναι τόσο κακό. Είναι τόσο κακό το play. Το Αγκάριο. Φακ. Ωραία το Αγκάριο να πούμε. Congratulations. Πάλι πέθανα. Φυσικά. Λοιπόν, παίζω άλλα 3. Σε αυτά τα 3 πρέπει να φτάσω στη 10η θέση. Πάλι πέθανα ρε φίλε. Don't believe να ο Τσίπρας ο Τσίπρας φύγει γι' αυτό. Ο Τσίπρας φταίει για όλα. Ο Τσίπρας, ναι. Γι' αυτό θα βάλω Greece. Γι' αυτό η Greece τώρα θα νικήσει. Δεν ξέρω να παίζω, να ξέρετε. Ο Doge. Το βλάκα τι έκανε. Τότε τον άχρηστο. Για να με φάει το έκανα και εγώ επειδή είμαι pro player. Τον έσκησα. Ναι. Φλάκα, θα πεθάνω ρε. Πέθανα. Ταυτόχρονα παίζω και Clash Royale. Νίκησα και άλλη φορά. Ναι, εγώ νίξα, αλλά οκ. Νίκησα, ναι. Και πήρα και πολύ λίγο lag. Πάρα πολύ λίγο lag. Ναι, πάρα πολύ λίγο. Όσο και σάρ, το πες. Αλλά καλή λοιπόν και θα πάρεις πόσες. Night Witch. Πόσες ελληνικές. 10 ακόμα. Λοιπόν, τελευταίο. Παίζουμε με το Fidget. Fidget. Έχουμε φωτάκια. Πέθανα κατευθείαν. Πακιστάν. Τελευταία φορά. Ας παίξει τώρα ο Νικόλας που είναι πρώτο. Πώς παίζει, είπαμε. Έτσι. Άλλες δύο. Γιατί έπαιξε ο Νικόλας. Βλάκα, τι κάνω. Δεν μπορώ να φάω. Φάτα, πήγε φάτα. Φαταούλας. Ναι, έχασα φίλε μου. Κάνω και εδώ τις τρίπλες μου.
Πέταξε, δεν είναι άδικο, είναι άδικο, πες, είναι άδικο. Ήταν. Τελευταία φορά. Μετά κλείνει εδώ το βίντεο. Βλάκα, τι είναι αυτό? Χοντρέ. Εδώ τελειώνει το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Όχι. Εντάξει, παίζω άλλο ένα, εντάξει, παίζω άλλο ένα. Τώρα παίζω εγώ ένα, ξέρετε. Δεν θα φτάσω, θα είμαι τελευταία. Τι κάνω ρε φίλε? Άστο ρε, αυτός είναι big. Αυτός είναι big αφού. Βλάκα. Κάντε και ένα like. Κάντε και ένα subscribe. Γιατί έχω έναν. Τη μαμά σου? Όχι. Από έναν ξένο, δεν ξέρω, αλλά... Να το! Δεν το πιστεύω. Όχι, ένας Τσίπρας! Τον είδες? Τον είδα, ρε, σε φαγιά μας. Εδώ λοιπόν τελειώνει το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Bye. Adios.